Πάμε να συζητήσουμε με το θέμα του... Να καλημερίσουμε τον κύριο Παναγιώτου. Κάτσε να το κάνουμε ένα πρόλογο πριν τον καλημερίσουμε. Ναι ρε παιδί μου, αυτό. Με το ρομπότ. Με αυτό χειρουργήθηκε και ο κύριος Μητσοτάκης εχθές. Μου φαίνεται. Μπήκε ρομπότ. Στο ισχύο όμως. Στο ισχύο, ναι. Αλλά η μεγάλη ανακάλυψη που έγινε είναι ότι αφαιρέθηκε όγκος σε μονήρι, από μονήρι νεφρό. Τα πες όλα μαζί. Ο Μητσοτάκης δεν χειρουργήθηκε για νεφρό ούτε για αερολογία. Ναι, ρε παιδί μου. Εντάξει. Για το ισχύο. Εντάξει, εδώ λέει επέμβαση όγκου, αφαίρεση όγκου από μονήρι νεφρό. Να καλημερίσουμε τον κύριο Παναγιώτου. Οπα. Καλημέρα. Με τον βοηθό του. Με τον Νικολή, συγγνώμη Νικολή. Βεβαίως. Πού να με γνωρίσετε τώρα έτσι όπως είμαι. Λοιπόν, καλημέρα σας. Θα σας δείξουμε λοιπόν ένα πρωτοποριακό σύστημα ρομποτικής χειρουργικής, το DaVinci S. Είναι η τελευταία εξέλιξη της τεχνολογίας και επιτρέπει στο χειρουργό να πραγματοποιεί επεμβάσεις από απόσταση και χωρίς να έρχεται σε επαφή με τον ασθενή. Περισσότερα θα μας πει ο κύριος Μανώλης Παναγιώτου, διευθυντής της Β' Ουρολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Υγεία. Καλημέρα κύριε Παναγιώτου, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλημέρα κύριε Γνωστάκη και κύριε Χασαπόπουλε. Καλή χρονιά, ευτυχισμένος καινούριος χρόνος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και να είναι καλά οι ομάδες μας. Ευχαριστώ πολύ. Και μακριά από αρρώστιες. Λοιπόν, πού είμαστε τώρα, είμαστε μέσα στο... Να το δούμε κύριε Τάσο λίγο το φίλο μας, τον κύριο Παναγιώτου. Είμαστε εδώ μέσα στο χειρουργείο τώρα, είμαστε. Ναι, είμαστε μέσα στο χειρουργείο κύριε Γνωστάκη και κύριε Χασαπόπουλε. Και θα ήθελα στην αρχή, μαζί με το συνεργάτη μου τον κύριο Μοκάκο, που είμαστε μαζί 6 χρόνια, κάνουμε εδώ τις ρομποτικές επεμβάσεις στο Υγεία. Θα ήθελα να σας δείξω καταρχήν τι είναι ο ρομπότ, διότι ο κόσμος πολλές φορές νομίζει ότι ο ρομπότ είναι κάποιος εξωγήινος. Ναι, σωστά. Που μπαίνει στο χειρουργείο και κάτι είναι επέμβαση. Για δείξτε μας ένα ρομπότ, τι είναι να το δούμε. Λοιπόν, το ρομπότ αποτελείται από 2 μέρη. Η κονσόλα που είναι εδώ, που κάθεται ο συνεργάτης μου, ο κ. Μοκάκος αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η κονσόλα που κάθεται ο χειρουργός. Και εδώ είναι οι βραχίονες του ρομπότ και εδώ είναι η οθόνη. Κατά τη γνώμη μου, το ρομπότ είναι η μεγαλύτερη ανακάλυψη στη χειρουργική επιστήμη τα τελευταία 50 χρόνια. Πρέπει ο κόσμος να μάθει ότι η τεχνική στις χειρουργικές επεμβάσεις δεν έχει αλλάξει πολύ, αλλά με το ρομπότ όμως μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε μια πολύ καλή επέμβαση, ακόμα καλύτερη, πάντα με σέβας στους ιστούς του ανθρώπου και στον ίδιο τον ασθενή. Κατά τη γνώμη μου είναι η μεγαλύτερη ανακάλυψη που έχει γίνει τα τελευταία 50 χρόνια στη Δηλαδή χειρουργική. ουσιαστικά αποφεύγουμε το χέρι του χειρούργου, ό,τι σημαίνει αυτό. Ακριβώς. Και γίνεται πιο λεπτή η επέμβαση, έτσι. Ακριβώς. Να σας δείξω ορισμένα πράγματα. Στην αρχή ο ασθενής, αν υποθέσουμε εδώ είναι ο ασθενής, κοιμάται και βάζουμε τα λεγόμενα τροκάρς. Αυτά που κάναμε τις παλιές λαπαροσκοπικές επεμβάσεις. Μάλιστα. Κοιτάξτε εδώ, αυτό είναι ένα ψαλίδι που μπαίνει μέσα στο τροκάρ. Παλιά που χειρουργούσαμε λαπαροσκοπικά, οι κινήσεις του χειρουργού ήταν περιορισμένες. Στο ρομπότ όμως, ο χειρουργός μπορεί να κάνει ό,τι κάνει και στην ανοιχτή χειρουργική, πάντα με σέβας στους ιστούς και στον ασθενή, και ακριβώς κάνει τις ίδιες κινήσεις που κάνουμε και στην ανοιχτή χειρουργική, με 15 φορές μεγένθηση και σχεδόν πάντα σε ανέμαχτο πεδίο. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο, να πούμε τώρα ένα παράδειγμα, λέμε στον καρκίνο του προστάτη, έτσι. Μάλιστα. Κύριε Παναγιώτου, εκεί που έκοβα παλιότερα κάποιοι ιστοί και μετά δεν είχε στήσει, ας πούμε, ο άνθρωπος, ο άντρας, τώρα με αυτό το ρομπότ έχουν ελαττωθεί σε βαθμό, ας πούμε, σχεδόν μηδενικό. Καλά τα λέω. Σημαντικό βαθμό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Στο καρκίνο του προστάτη, με την παλιά κλασική προστατεκτομή, το ποσοστό ακράτειας και ανικανότητας ήταν πολύ υψηλό. Τώρα με τη ρομποτική χειρουργική, επειδή ακριβώς βλέπουμε σε ανέμακτο πεδίο και με ορατότητα 15 φορές, η ακράτεια σχεδόν μηδενίζεται και το πρόβλημα της θετικής λειτουργίας είναι αμεληταίο. Βέβαια το ρομπότ είναι και ποιος κάνει την επέμβαση. Σωστά. Πρέπει να έχεις εμπειρία πριν καθίσεις το ρομπότ. Τι ποσοστά επιτυχίας υπάρχουν? Ένας έμπειρος, κοιτάξτε κύριε Χασαμπόπουλε, άμα βάλεις σε μένα τίποτα να κάνω το ρομπότ. Πάντα πρέπει να συγκρίνουμε όμοια πράγματα. Ακριβώς. Δηλαδή ένας έμπειρος χειρουργός στην ανοιχτή προστατεκτομή έχει καλύτερα ποσοστά από ένα άπειρο χειρουργό στη ρομποτική χειρουργική. Μάλιστα. Αν βάλετε ένα έμπειρο και στα από δύο... από αυτούς που έχετε εγχειρήσεις, γιατί κάνετε συνεχώς εγχειρήσεις. Δηλαδή
Τι έχετε δει στην πάροδο του χρόνου, ας πούμε, τι επιτυχίες έχει η ρομποτική Τα ποσοστά χειρουργία? πλέον ξεπερνάνε το 95%. Εμένα, κύριε Χρυσαπόπουλε, αν μου πείτε να χειρουργήσω πλέον ανοιχτά κάποιο για καρκίνο προστάτου, θα αρνηθώ. Διότι δεν θέλω. Δεν σέβεστε τον άνθρωπο. Μάλιστα. Εάν μπορεί να γίνει ρομποτικά, αυτή είναι η καλύτερη επιλογή σήμερα. Προχώρασε και σε καρκίνους τώρα, βλέπουμε το ρομπότ. Σε αυτή την περίπτωση που είπατε ότι έγινε ένα. Αυτό που αναφέρατε, κύριε Αναγνωστάκη, στο μονήρι νεφρό, ήταν σε ασθενείς, ήταν η πρώτη επέμβαση που έγινε στην Ελλάδα. Σε μονήρι νεφρό ρομποτικά. Ήταν ένας κύριος με μονήρι νεφρό και καρκίνο στο μονήρι νεφρό και μπορέσαμε με τους συνεργάτες μου να κάνουμε αυτό που λέμε μερική νεφρεχτομή. Ο ασθενής μετά από 3 βράδια πήγε στο μέρος του στη Κρήτη και είναι υγιέστατος και ευγνώμων για την επιτυχία μας. Και πάει καλά τώρα ο ασθενής αυτός? Άρεστα. Ούτε μποκάθαρση. Επειδή τα λέμε όλα, θα δει κάποιος με τα ρομπότ, θα δει τώρα ότι αλλάζαν τα συστήματα και θα σου πει ότι αυτό μπορεί να είναι και πανάκριβο να μου κοστίσει εμένα στην επέμβαση. Κύριε Χρυσαμπόπουλε, θα πληρώσει πολλά λεφτά γι' αυτό. Κύριε Χρυσαμπόπουλε, καταρχήν σήμερα με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες πληρώνουν. Τώρα με το ΙΟΠΗ, εκτός και υπάρχει κάποιο οικονομικό πρόβλημα του κράτους, ένα σημαντικότατο μέρος της επεμβάσεως πληρώνεται και από το κράτος. Δηλαδή μια επέμβαση, ας πούμε, προστάτη για παράδειγμα, πόσο μπορεί να κοστίσει με ρομπότ και χωρίς το ρομπότ? Με το ρομπότ είναι παραπάνω από τη συμβατική επέμβαση, λιγότερο από 1.500 ευρώ. Αυτό είναι όλο. Αλλά πάντα, κύριε Χρυσαμπόπουλε, μιλάμε για κόστος. Με την ανοιχτή προστατευτομή, ο ασθενής μπορεί να πάρει και 1 μήνα να επιστρέψει στη δουλειά του. Ενώ με την ρομποτική χειρουργική θα επιστρέψει 1 εβδομάδα. Αυτό δεν είναι κόστος? Που είναι και αυτό κόστος, ναι, σωστό. Βεβαίως. Που είναι και αυτό κόστος. Και που η ανοιχτή προστατευτομή δεν έχει και τόσο επιτυχία πάντα. Αυτό δεν λέμε. Ναι, όχι, θέλω να πω, ας πούμε, εδώ έχεις και επιτυχία 95% και επιστρέφεις, ας πούμε. Άντρας. Και δυστυχώς ορισμένες ιδιωτικές ασφάλειες, αυτό ακόμα δεν τους αρέσει. Το ρομπότ, αλλά αρχίζω και καταλαβαίνω ότι με τη ρομποτική χειρουργική τους συμφέρει, διότι ο ασθενής μένει στο νοσοκομείο λιγότερες μέρες. Και τώρα και αυτές οι ίδιες πλέον πιέζουν για ρομποτική προστατευτομή. Να πω κάτι, βγάζετε και πέτρες δηλαδή τώρα μέσα από τα νεφρά με το ρομπότ, με τον Νταβίτσι αυτό? Κοιτάξτε, αυτό είναι άλλη επέμβαση. Αν έχει κάποιος μία ευμεγέθη πέτρα στο νεφρό, υπάρχουν άλλοι τρόποι, ενδοσκοπικοί, λέζερ, λιθοτριψίες κτλ. Αλλά είναι κάποιος μεγάλος λίθος που δεν επιδέχεται λιθοτριψία, βεβαίως και μπορεί να αφαιρεθεί με το ρομπότ. Και έχουμε κάνει αρκετές. Και δεν είναι μόνο εδώ στο νοσοκομείο μας, είμαι περήφανος διότι έχουμε κάνει τις περισσότερες, στο νοσοκομείο αυτό που μιλάμε, στο Υγεία, έχουν γίνει οι περισσότερες ουρολογικές επεμβάσεις στην Ελλάδα. Τελευταία, εκλεχτεί συνάδελφοι και από άλλες ειδικότητες όπως γενική χειρουργική, γυναικολογία, καρδιοχειρουργία. Και τον κύριο Μητσοτάκη χτες με αυτό το κάνανε? Δεν ξέρω ακριβώς, είχε ορθοπαιδικό πρόβλημα, φαντάζομαι όχι. Αφού δεν είναι, το εξήγησα ότι δεν έκανε ο άνθρωπος επέμβαση στα νεφρά και στον προστάτη. Στο ισκείο έκανε επέμβαση. Μα σου λέει και άλλοι γιατροί. Τον Νταβίντσι δεν ξέρω αν είναι. Σε άλλες ειδικότητες. Φωνάξουμε τον γιατρό του, κύριο Μητσοτάκη. Οι ειδικότητες είναι, σας είπα, η ουρολογία πρωτίστως, η γυναικολογία, η γενική χειρουργική, η θωρακοχειρουργική, καρδιοχειρουργική. Έχει γιατρούς στο Υγεία που κάνουν bypass με το ρομπότ. Και επίσης και η. Πώς τα λένε αυτοί? Η ορθοπαιδική. Πείτε το. Οι ορθοπαιδικοί, από ό,τι ξέρω, δεν κάνουν ρομποτικές επεμβάσεις ακόμα. Σε βλέπω πολύ ενημερωμένο. Κύριε Παναγιώτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά και ευτυχισμένοι. Καλή χρονιά και αχρίαστος να είστε, κύριε Παναγιώτη. Και αν θέλετε, μπορείτε να κρατήσετε τον Νίκο για ειδικό συνεργάτη εκεί. Τον Νικολετάκη. Βεβαίως. Να είστε καλά και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος. Να είστε καλά. Και χρόνια πολλά στον Ιορδάνη που γιορτάζει σήμερα. Χρόνια πολλά, κύριε Χρυσαμπόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.